εδώ στο κοινοτικό είμαι ακόμα. Άσε δε, μη μαγειρέψεις, μην κάνεις τίποτα σήμερα. Θα σου φέρω σπιτικό φαγητό από το Στέλιο. Ναι, έχει μαγειρέψει αυτά τα φρέσκα που κάνει τα ωραία, ναι. Θα σου φέρω να φάμε μαζί, να κάτσουμε να το απολαύσουμε. Ναι, μπρε, από το Στέλιο, ναι, από πού αλλού. Έγινε, έλα, θα έρθω σε λίγο, γεια. Συγγνώμη, είμαστε εντάξει, θα θέλουμε κάτι άλλο. Ίσως κάποιο γλυκάκι, τι έχετε? Ναι, από γλυκά έχουμε γαλακτοτούρεκο, έχουμε μπακλαβά, έχουμε καλό πράγμα, έχουμε αλμυρά, χαλμουριτάκια, τυρολιτάκια, γλυκοτάκια. Τα γλυκά της Χριστίνας, πες μας. Τα γλυκά της Χριστίνας έχουμε κέικ με λεμόνι και σοκολάτα, έχουμε κέικ πορτοκάλι, Χαλβά, έχουμε χαλβά. ένα χαλβά. Και πορτοκάλι. Ωραία. Μάλιστα, θα σερβίρω τώρα. Παρακαλώ. Θα μου φέρεις μερικά μουζεδάκια? Να σου φέρω, έχω τζατζίκι, έχω ταχίνι, έχω χούμους, έχω ταραμά, έχω πατατοσαλάτα, έχω πατζαροσαλάτα, έχω υγιές σακιστές, έχω κολοκυθάκια με τα αυγά, έχω μανιταράκια με τα αυγά, έχω χαλούμι, λούτσα, τι θέλεις να σου φέρω? Σε πολύ παιδάκο. Λίγο πόλο. Και έχουμε την Εκκλησία. Ευχαριστώ. Στέλιο, τελικά κάτω ένα τέταρτο τη Βανία. Θα σου φέρω τεραστάκι. Όχι πάλι. Στέλιο, φέρε ένα καφέ. Σκέτο της παρηγοριάς. Καλά, τις χάλες μου που να παρηγορηθείς. Λοιπόν, έχουμε μακαρόνια του φούρνου, έχουμε μουσακά, έχουμε κολοκάσι, έχουμε μαφέλια, έχουμε σπανάκι με το αρνί, έχουμε μπάνιες με το κοτόπουλο, έχουμε μπεζέλι με το αρνί, έχουμε φασολάκι με το αρνί, έχουμε ταβά στο φούρνο. Κολοκάσι έχει! Και κολοκάσι είναι. Κολοκάσι το φούρνο. Έχουμε κλέφτικο, έχουμε μουσακά, μαφέλια, παστίτσιο, και ταβά έχουμε. Έχουμε κουπέτια, γεμιστά, και λουδίνι έχουμε, και τζαλζίκι, και ταβάντα, και είναι τα πάντα είναι σημερινά, όλα είναι φρέσκα. Φρέσκα, φρέσκα,